Παρακαλώ. Κάτσε κύριος, περίμενε, θα πνιγώ. Περίμενε. Ναι, ρακούν εδώ. Ναι. Πείτε μου, τραπεζάκι, βεβαίως. Για πόσα άτομα? 4. Οκ. Πότε? Παρασκευή και 13, βεβαίως. Α, κύριος, Παρασκευή και 13 έχουμε και μουσική. Ναι, βεβαίως, ζωντανή μουσική. Ναι. Ποιος παίζει? Ποιος παίζει, κύριος? Εγώ παίζω. Ναι, μπουζούκι παίζω, γιατί? Θα είναι μαζί μου και ένας φίλος. Ο Πάνος, ο Τσίρος. Δεν τον ξέρεις? Θα τον μάθεις. Τέλος πάντων. Είπαμε Παρασκευή και 13, έτσι? Ναι. Στις 9 να είστε εδώ, κύριος. Ορίστε. Ναι. Θα έχουμε. Άκου λέει. Βεβαίως θα έχουμε τραγουδίστρια. Ξανθιά.